πάνω φαίνεται το κεφάλι, δηλαδή έχει ένα περιθώριο τόσο πάνω από το κεφάλι για να καταλάβεις. Τόσο. Και φτάνει μέχρι εδώ. Εντάξει, αυτό θέλουμε. Έτσι. Φαίνομαι ωραίο. Εκεί που το κρατάς δεν φαίνεται όμως. Εκεί. Εδώ φαίνεται. Ωραία. Αν το πάω πιο κάτω θα σου κόβει το κεφάλι. Εντάξει, δεν κάτσα κάνω πιο πίσω. Ωραία. Τώρα εδώ φαίνεσαι από το κεφάλι με τόσο περιθώριο πάνω και φαίνεσαι μέχρι... Για κάμεραμαν πρέπει να σε πάρουμε σε ένα φιλέ. Όχι, φαίνεται μέχρι εδώ φαίνεσαι, ωραία. Ωραία. Πάμε. Κόψουμε εδώ, το έχουμε κάνει. Το γράψιμο. 2-3. Πάρα πολύ. Καλό σας. Τέλος. Βγάλε. Stop. Πάμε. Γιατί το κανάλι είναι δικό σας και όχι δικό μου. Stop. 1-2, 1-2. Stop. Η ενότητα αυτή είναι δική σου. Εσύ θέτεις τα ερωτήματα, για το βίντεο μου που θα κάνω συνέχεια. Stop. Ρέση. Stop. Ρέση, αφού μπορείς και από το κινητό σου να δείξεις τη βεβαίωση. Stop. Υπολογιστές, θα ασχοληθούμε με εκτυπωτές. Συγχωρέστε με για τα σαρδάμ, είναι η πρώτη φορά που βγαίνω στο κανάλι και έχω ένα ψηλό track. Και εγώ θα σας απαντάω με πολύ μικρά βίντεο, το πολύ 2 λεπτών. Stop. Είναι ένα κανάλι που βγαίνει... Όχι, ξανά. Πού. Ξανά. One pixel, δηλαδή θα σκοτωθούμε καμιά μέρα. Α, το βάλαμε κάτω. Και όλα τα άλλα θα τα αναλάβουμε εμείς. YouTuberί μου. Καλή συνέχεια. Stop. Έχω λίγο track, η αλήθεια να λέγεται. Έχω κάνει πολλά σαρδά, μου έχουν γράψει εδώ πέρα να σας πω μερικά πράγματα, αλλά δεν θα σας τα πω εγώ. Θα σας τα δείξει η κάρτα. Μίτσο, ρίξε την κάρτα. Ευχαριστώ. Δεν σου καθυστερεί τον υπολογιστή, δεν σου βαραίνει το πρόγραμμα. Τι είναι αυτό, δηλαδή είναι το adblock κόβει τις διαφημίσεις. Είναι ένα... Ρε φίλε. Αυτό. Και βγαίνεις και ωραίος εδώ μεταξύ, μαλάκα, Μην κουνηθείς γιατί είναι καλώδιο, έκανος να σπάσει. Εδώ σου λέει τι κάνει. Το παρατσούκλι του παιδιού. Για πες. Ξανά. Δηλαδή τα ads αυτά μπλοκάρουν τα ads. Αυτό δηλαδή, απλά έχουν άλλες ονομασίες. Δεν θα σου ξαναβγάλει ποτέ πουθενά διαφήμιση. Ρε παιδιά, το είδατε. Διαιτές. Βάζουμε λίγο νερό, συγχωρέστε με. Μαλάκια, αυτό το κόμμα. Δεν κάνει τίποτα. Ευχαριστώ.